Ενημέρωση της Πάτρας και της Αχαΐας για την υπομονή τους. Ήταν μια πολύ ωραία συνεδρίαση που νομίζω ότι είχε στοιχεία ουσίας. Εμείς πήραμε την πρωτοβουλία να παρουσιάσουμε μια πρόταση σε τρία μέτωπα. Το πρώτο αφορά την επιβατική σύνδεση. Το τρένο θα φτάσει στην Πάτρα. Έχουμε την χρηματοδότηση εξασφαλισμένη για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο Ρίο, να επεκτείνουμε την σύνδεση του επιβατικού σταθμού προς την Κανελοπούλου. Άρα αυτό είναι το πρώτο σκέλος. Η περαστική γραμμή του διευρωπαϊκού δικτύου θα φτάσει στην Πάτρα. Το δεύτερο σκέλος αφορά την ανάπλαση. Εκεί νομίζω ότι υπάρχει μια σύγκληση με την Δημοτική Αρχή για την ανάγκη να διαμορφωθεί το παραλιακό μέτωπο με τρόπο τέτοιο που να έχουν πρόσβαση οι πατρινοί στην παραλία, να μπορούν να έχουν έναν χώρο πρασίνο, έναν χώρο ευρωπαϊκό, έναν χώρο ο οποίος πραγματικά θα μπορεί να φιλοξενεί οικογένειες, να φιλοξενεί την καθημερινότητα, να φιλοξενεί μια όμορφη εικόνα για την Πάτρα, η οποία κατά τη γνώμη μας πρέπει να συνδυαστεί με σύνδεση τραμ. Η σύνδεση αυτή, η αστική τροχιοδρομική γραμμή, αστική τροχιοδρομική χάραξη, ουσιαστικά μπορεί να συνδυαστεί όπως σε κάθε σύγχρονη ευρωπαϊκή πόλη με ένα τραμ, το οποίο το τονίζω, δεν θα έχει ένα βαρύ τροχαίο υλικό, ένα εμπορευματικό τρένο στην παραλία. Το εμπορευματικό τρένο θα διεκδικήσουμε στον επόμενο κύκλο του προγράμματος SEFT, Connecting Europe Facility, να υπογειοποιηθεί με μονή σύραγγα, μια πιο ρεαλιστική πρόταση, και να ενώνει ουσιαστικά το κομμάτι του Αγίου Διονυσίου με τον Άγιο Ανδρέα με μια υπόγεια σύραγγα, η οποία δεν θα περνά από την παραλία. Αυτή την πρόταση καλέσαμε την τοπική κοινωνία και τους επαγγελματικούς κλάδους και όλους τους φορείς που έχουν μηχανικούς, έχουν ειδικούς και θέλουν να προσφέρουν στη διαμόρφωση της πρότασης, να έρθουν μαζί μας, να συνδιαμορφώσουμε την πρόταση και τον Μάρτιο του 2026, σε 3,5 μήνες από σήμερα, να την καταθέσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με καλύτερες πιθανότητες για να μπορέσει να εγκριθεί η χρηματοδότηση. Σας ευχαριστώ πολύ.